Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα καμπιντάκι μου. Λοιπόν, όπως μπορεί μερικοί να παρατηρήσετε, η ανάλυση της κάμερας βελτιώθηκε. Αυτό συνέβη γιατί επιτέλους πήρα πίσω την κάμερα και γι' αυτό δεν είμαστε κάτω που ήμουν στα προηγούμενα δύο βίντεο. Δεν έκανα βίντεο γιατί δεν ήθελα πια να κάνω με το κινητό μου, γι' αυτό είπα ας περιμένω λίγο για να πάρω την κάμερα. Λοιπόν, σας ρώτησα στο Instagram τι θα προτιμούσατε να ανέβει πρώτη, γιατί και τα δύο βίντεο θα ανέβουν. Θα προτιμούσατε να κάνω φάρσα με στίχους σε κάποιους φίλους μου ή να δοκιμάσω το musical.ly, δεν ξέρω. Οι περισσότεροι νομίζω μου απαντήσατε musical.ly και ναι, τώρα μου ήρθε και άλλο ένα μήνυμα που μου λέει να κάνω το musical.ly. Musical.ly, δεν ξέρω, όπως θέλετε. Οπότε ναι, σήμερα θα δοκιμάσω τα musical.ly. Θα το λέω και με τα δύο για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω, πάμε στα βίντεο. Λοιπόν, έχω κάνει μερικά musical.ly, θα το λέω έτσι, μπορεί να είναι λίγο σπαστικό. Ή να το λέω μόνο musical που το λέω, δεν ξέρω, γιατί κάποιοι φίλοι μου λένε ότι είναι musical, κάποιοι μου λένε ότι είναι musical.ly, δεν ξέρω. Οπότε αυτό, ναι, έχω κάνει κάποια, έχω ανεβάσει και δύο και έχω κάνει κάποια τέτοιο, δεν τα έχω ανεβάσει. Οπότε ναι, έχω ανεβάσει δύο, θα σας δείξω λίγο πώς με λένε γιατί δεν ξέρω. Βασικά θα σας έχω τις ονομασίες. Είναι πάνω από την φωτογραφία λέει Βασιλική και από κάτω που είναι με το παπάκι λέει Βάση 2004. Αυτά, ναι. Από αυτό δεν έχω κάτι άλλο να πω, τώρα πάμε να τα δοκιμάσουμε. Για πρώτο τραγούδι θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Ναι, αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, θα το κάνω στα fast και ναι, πάμε να δούμε. Μισό, θέλω να το ξαναδοκιμάσω. Λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θα είναι χάλια. Το έχω χάσει σε κάποια φάση, πραγματικά δεν ήταν και πολύ ωραίο. Οπότε θα το ξαναδοκιμάσω άλλη μια φορά γιατί μου αρέσει. Μου άρεσε αυτό. Ωραία. Πάμε ξανά. Θέλω να κάνω I need your love, αλλά το χάνω, οπότε εντάξει, δεν πειράζει. Θα κάνουμε τικ και τώρα θα βάλω μαύρο. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. Εντάξει, δεν ήταν και εντελώς χάλια, παλεύετε. Οκ. Εντάξει. Ωραία. Τώρα θέλω λίγο να βρω και δεύτερο τραγούδι, οπότε... Λοιπόν, για δεύτερο τραγούδι βρήκα αυτό εδώ πέρα. Αυτό, ναι. Μπορεί να μην είναι πολύ καλό, αλλά ναι. Βρήκα τουλάχιστον τα πιο εύκολα γιατί δεν είμαι και κανένας καλός. Είμαι σίγουρη ότι δεν τα κάνω καλά, αλλά δεν πειράζει. Οπότε πάμε να το δοκιμάσω. Πάλι fast. Ξέρετε γιατί διαλέγω πάντα το fast? Γιατί αν κάνεις κάποια λάθη δεν φαίνεται τόσο πολύ όταν το κάνεις στο κανονικό. Βασικά το ξέρετε, είμαι σίγουρη. Μέχρι πριν λίγο καιρό δεν μπορούσα καθόλου αυτή την εφαρμογή γιατί τα έκανα πενταχάλια. Ναι, μπορεί να σας βάλω και το πρώτο μου, που βασικά το είχα κάνει με κάτι φίλες μου, που και πάλι θα βλέπετε αυτές το έκαναν τόσο ωραία και εγώ είμαι από πίσω και έκανα έτσι, πραγματικά. Τέλος πάντων.
Μισό. Όχι. Και. Έκανα για το τέτοιο. Χάλια πήγε. Άλλη μία. Ένα λεπτάκι να το χαμηλώσω λίγο γιατί η αδελφή μου κοιμάται. Μου ήρθε τέλεια ιδέα. Τελευταία φορά. Τώρα θα το αναποδογυρίσω. Το έχω δει κάπως έτσι το κάνουνε. Μισό μετά. Όχι. Άλλη μία. Τελευταία φορά. Δεν θα το κάνω. Δεν πειράζει. Όταν τα μάθω λίγο θα το κάνω και αυτό. Και 3, 2, 1 και πάμε. Ωραία, πώς ξεκινάει. Ωραία. Δεν θέλω να το κάνω άλλο γιατί μου φαίνεται καλά πήγε μέχρι στιγμής. Τώρα θα το κάνω κλασικά μαύρο γιατί πάλι θεωρώ ότι το μαύρο σου καλύπτει τα λάθη. Δεν ξέρω γιατί. I die for you, I lie for you, I steal for you, I cry for you. Εντάξει, δεν ήταν και τέλειο, αλλά εντάξει, έχω βελτιωθεί. Πραγματικά θα σας βάλω το πρώτο να το δείτε. Πραγματικά. Εντάξει, θα το βάλω ένα 7 να τα βαθμολογούμε. Πείτε μου κι εσείς από κάτω μετά ποια από όλα αυτά ήταν τα αγαπημένα σας, γιατί θα κάνω λίγο ακόμη, ήταν ωραία. Τώρα θα πάω στο λογαριασμό μιανής φίλης μου που κάνει πολύ ωραία. Οπότε να πάρω από εκεί πέρα καμιά ιδέα ποιο να κάνω. Λοιπόν, τώρα βρήκα το κλασικό που νομίζω όλοι το έχουν κάνει. Αλλά η διαφορά είναι εγώ το έχω ξαναδοκιμάσει αλλά το είχα κάνει χάλια, αλλά θα το ξαναδοκιμάσω άλλη μια φορά. Αυτό. Πραγματικά είμαι σίγουρη ότι θα το κάνω χάλια, δεν πειράζει. Πραγματικά δεν ξέρω πόσο χάλια φαίνομαι στην κάμερα γιατί βλέπω από εδώ πέρα και λέω φαντάζεστε πως το έχετε δει εσείς. Πάμε γρήγορο και... δεν είναι σκατά, δεν είναι χάλια, είμαι σίγουρη. Δεν θέλω να το δω. Θα μου το έχετε δει κι εσείς από μένα. Would you let me lead you even when you're blind in the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side? Would you call in the name of love? In the name of love, name of me, lead you even when you're blind. Τι χάλια πράγματα κάνω. Εν τω μεταξύ βλέπεις μετά τους άλλους που το κάνουν τόσο ωραία και φαίνεται τόσο εύκολο και λες ας το δοκιμάσω κι εγώ. Και μετά έρχομαι εγώ και τα καταστρέφω, πραγματικά. Και αυτό εδώ πέρα το πράγμα δεν κάνει. Η ιδέα μου είναι έτσι. Ωραία, ας ελπίσουμε ότι κάνει. Ωραία, έχω κάνει... Όχι, το έχουμε δει. Βρήκα και επόμενο, που πάλι μου φαίνεται λίγο δύσκολο, αλλά δεν πειράζει. Είναι αυτό εδώ πέρα. Οπα. Αυτό. Δεν ξέρω. Ωραία. Τι, ένα.
Έτσι, σω. Γιατί κοιτάω την κάμερα γιατί θέλω να κάνω κάτι άλλο. Χάλια θα έχει βγει. Το τελευταίο δεν έπρεπε να το κάνω, είμαι σίγουρη. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others. Εντάξει, δεν βγήκε τόσο χάλια, θα το βάλω με μαύρο. Εντάξει, δεν είναι και πολύ χάλια, έχω κάνει και πολύ χειρότερα. Δεν βρήκα και επόμενο, που είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό. Α, δεν το έχει όλο. Ναι, πειράζει. Θα κάνω και αυτό το λίγο. Ας το κάνουμε και με αυτό. Έλα. Τέλει θα έχει βγει. Heartbeats fast, colors and promise. Τέλειο, τέλειο. Ίσως και από τα καλύτερα που έχω κάνει. Πλάκα κάνω, χάλια βγήκε, αλλά ήταν αστείο. Γιατί είμαι αστεία. Α, όχι. Θα συνεχίσω μόνη μου γιατί δεν θέλω να βγει το βίντεο πολύ μεγάλο. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βιντεάκι. Επίσης μην ξεχάσετε να σχολιάσετε ποια από όλα αυτά τα musical ήταν τα αγαπημένα σας. Και πια κάθε εβδομάδα καινούριο βίντεο. Επίσης μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στο Instagram. Θα σας έλεγα και στο Musical.ly, αλλά δεν κάνω και κάποια ωραία. Οπότε αν θέλετε να τα δείτε και να γελάτε όλη την ώρα χωρίς να βλέπετε όλο το βίντεο, μπορείτε να πάτε να τα δείτε. Δεν σας το προτείνω, βέβαια θα δείτε και 2 άλλα που έχω κάνει. Αλλά ναι, αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια πολλά. Γεια! Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run.